Η Xiaomi κάνει ένα ακόμη βήμα προς το μέλλον της βιομηχανικής αυτοματοποίησης, δοκιμάζοντας ανθρωποειδή ρομπότ στα εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικών οχημάτων της. Όπως αποκάλυψε ο πρόεδρος της Xiaomi, η κινεζική τεχνολογική εταιρεία επιδιώκει να ενισχύσει την παραγωγικότητα και να επαναπροσδιορίσει τον ρόλο της ρομποτικής στη βιομηχανία αυτοκινήτου. Σύμφωνα με τον ίδιο, 2 ανθρωποειδή ρομπότ είναι ήδη σε θέση να ολοκληρώσουν έως και το 90% συγκεκριμένων εργασιών μέσα σε 3 ώρες στα εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικών οχημάτων. Μεταξύ αυτών περιλαμβάνονται η τοποθέτηση παξιμαδιών και η μεταφορά υλικών στη γραμμή συναρμολόγησης, διαδικασίες που απαιτούν ακρίβεια, επαναληψιμότητα και ταχύτητα. Η μεγαλύτερη πρόκληση για την ενσωμάτωση των ρομπότ, σύμφωνα με τον πρόεδρο, είναι ο συγχρονισμός με τον εξαιρετικά γρήγορο ρυθμό παραγωγής. Στο εργοστάσιο αυτοκινήτων της Xiaomi, ένα νέο όχημα ολοκληρώνεται κάθε 76 δευτερόλεπτα. Το γεγονός ότι τα 2 ανθρωποειδή ρομπότ μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτόν τον ρυθμό θεωρείται σημαντικό ορόσημο. Η δυνατότητα αυτή δεν αφορά μόνο την ταχύτητα, αλλά και την αξιοπιστία σε περιβάλλοντα υψηλής πίεσης. Οι γραμμές παραγωγής ηλεκτρικών οχημάτων απαιτούν απόλυτη συνέπεια και ελαχιστοποίηση λαθών, καθώς ακόμη και μικρές αποκλίσεις μπορούν να επηρεάσουν την ποιότητα και το κόστος. Παρά τις εντυπωσιακές επιδόσεις, η εταιρεία ξεκαθάρισε ότι τα ρομπότ βρίσκονται ακόμη σε δοκιμαστικό στάδιο. Η παρουσία τους στη γραμμή παραγωγής θυμίζει περισσότερο ασκούμενους παρά πλήρως ενταγμένους εργαζόμενους. Η αξιολόγηση αφορά όχι μόνο την τεχνική απόδοση, αλλά και την ασφάλεια, τη διαλειτουργικότητα με ανθρώπινους εργαζόμενους και τη μακροχρόνια ανθεκτικότητα. Η Xiaomi είχε παρουσιάσει το ανθρωποειδές ρομπότ CyberOne το 2022, χωρίς ωστόσο να το διαθέσει εμπορικά. Οι σημερινές δοκιμές δείχνουν ότι η εταιρεία επενδύει μεθοδικά στη βελτίωση των δυνατοτήτων του, με στόχο μελλοντικά τα ανθρωποειδή να μπορούν να αντικαθιστούν ανθρώπους σε συγκεκριμένες εργασίες ή να αναλαμβάνουν καθήκοντα που θεωρούνται επικίνδυνα ή τεχνικά δύσκολα. Η ενσωμάτωση ανθρωποειδών ρομπότ σε πραγματικές γραμμές παραγωγής αποδεικνύει ότι η τεχνολογία περνά από το στάδιο της επίδειξης σε εκείνο της πρακτικής εφαρμογής. Αν οι δοκιμές αποδειχθούν επιτυχημένες, το μοντέλο αυτό θα μπορούσε να επαναπροσδιορίσει τον τρόπο λειτουργίας των εργοστασίων και να επιταχύνει την παγκόσμια υιοθέτηση της ανθρωποειδούς ρομποτικής.